αντιμετωπίσουν με δεμένα τα χέρια. Και με ποιο δικαίωμα η όποια κυβέρνηση τολμά να μας εκτροχιάζει από την πάγια πολιτική ειρήνης που θα πρέπει ευλαβικά να τηρούμε τόσο για λόγους αρχής όσο και για λόγους εθνικής ασφάλειας, τοποθετώντας την Ελλάδα στο πλευρό του επιθετικού Ισραήλ, και λέω επιθετικού για να το διαχωρίσω από το λαό του Ισραήλ, με τον οποίο δεν μας χωρίζει τίποτα εκτός της προσήλωσης του ελληνικού λαού στο σεβασμό των δικαιωμάτων όλων των λαών και της υπεράσπισης της ειρήνης. Παράλληλα με όλα αυτά, σήμερα, σύμφωνα με δημοσίευμα της εφημερίδας στα Νέα, περασμένο καλοκαίρι, κάποια ομάδα μελετητών που εδρεύει στο Στάτφορντ των ΗΠΑ προβλέπει ότι σύντομα η Ελλάδα θα χάσει το Αιγαίο, οπότε θα σβήσει ως χώρα. Εκτός, προσθέτουν οι σοφοί Αμερικανοί, και αν ο ελληνικός λαός αποφασίσει να διαλέξει έναν ή και περισσότερα αφεντικά που θα την προστατεύσουν. Έτσι οι μεν μας λένε ότι θα χαθεί το Αιγαίο. Οι άλλοι διεκδικούν την Ήπειρο και τη Μακεδονία. Ενώ κάποιοι τρίτοι, Τούρκοι και Αμερικανοί, φαίνεται πως κάτι σκαλώνουν στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Και να γιατί αναφέρομαι στα θέματα αυτά τα καθαρά εθνικά. Γιατί μόνο ένας ανεξάρτητος και υπεύθυνος λαός μπορεί να τα αντιμετωπίσει. Θα κατανοήσετε λοιπόν για ποιο λόγο ξεκινάω με το μείζον θέμα της εθνικής άμυνας. Γιατί μετά παντακόφθεν περικυκλωμένοι, και πρέπει να το καταλάβουμε καλά. Δεν είναι όπως παλιά που αγάζαμε όπλα για να πλουτίσουμε τους άλλους. Τώρα έχουμε ανάγκη να αμυνθούμε εμείς ήδη. Γι' αυτό προτείνω πρώτο εκπόνηση νέου εθνικού αμυντικού δόγματος. Εκτός των σχεδίων του ΝΑΤΟ. Με τη δυνατότητα πραγματοποίησης συντριπτικών αμυντικών χτυπημάτων σε περίπτωση εχθρικής ενέργειας που να θέτει σε κίνδυνο την ακεραιότητα της χώρας. Πρέπει να γίνουμε, να οχυρωθούμε σαν αστακός. Ας μην υποτιμούμε τους κινδύνους που μας περιβάλλουν. Και πρέπει οι ετοιμασίες να αρχίσουν από τώρα. Είμαστε μόνοι μας. Και πρέπει μόνοι μας να αποφασίσουμε ότι όποιος τολμήσει να βάλει χέρι επάνω και σε ένα τετραγωνικό μέτρο της ελληνικής γης, το χέρι του θα το κόψει. Δεύτερον, επανεξέταση των σχέσεων με τον ΝΑΤΟ. Οι χώρες που μας απειλούν σήμερα, διεκδικώντας ελληνικά εδάφη, είτε αμφισβητώντας κυριαρχικά μας δικαιώματα, τυχαίνει να έχουν
την αμέριστη συμπαράσταση και βοήθεια, διπλωματική, οικονομική και στρατιωτική εκ μέρους των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να εμπιστευόμαστε την άμυνα της χώρας σε εκείνους που προτιμούν τα συμφέροντα των αντιπάλων μας από τα δικά μας? Δεν είναι σαν να βάζουμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα? Είδαμε πιο πριν ότι το ΝΑΤΟ μας ανάγκασε να μοιραστούμε το Αιγαίο με την Τουρκία 50-50, 50-50%, μισό-μισό, ανατολικό και δυτικό, σε σημείο που ο Ερντογάν να διαμαρτύρεται στον Παπανδρέου γιατί πετώντας τα μαχητικά μας πάνω από τη Χίο παραβιάζουν τα δικαιώματα της Τουρκίας. Σήμερα οι Έλληνες βιώνουμε μια πρωτόγνωρη μορφή παραχμής που μας οδηγεί σταθερά σε ολική καταστροφή. Τα αίτια που την προκάλεσαν, όπως είδαμε, ξεκινούν πριν από δεκαετίες, όταν κάποιοι μας έβαλαν σιγά σιγά μέσα σε ένα γλιστερό κατήφορο, χλιώδη από περιτώματα μεταλλαγμένα σε μαρμελάδα, και όλοι μαζί συνομότες, συμμετέχοντες και παρακολουθούντες ξεκινήσαμε το ταξίδι χαζοχωρούμενοι προς την άμυσο της εθνικής μας καταστροφής. Η σημερινή πρωτόγνωρη μορφή ολικής καταστροφής απαιτεί αναλύσεις, απόψεις, ιδέες και οραματισμούς που να ξεφεύγουν από ό,τι έχουμε συνηθίσει ως σήμερα. Ζούμε μια νέα διεθνή και εσωτερική κατάσταση που θα πρέπει να αντιμετωπιστεί με νέες λύσεις. Η μεγάλη δυσκολία για το εγχείρημα αυτό έγκυται στο γεγονός ότι το πολιτικό μας σύστημα στο σύνολό του έχει ζαπίσει και το κυριότερο είναι εξαρτημένο. Και επειδή θέλω να τελειώνω μια για πάντα με ένα ακόμα επιχείρημα της κυβερνητικής προπαγάνδας που δυστυχώς έχει επηρεάσει μεγάλη τμήματα του λαού, αποδεικνύοντας πως για ακόμα μια φορά κρύβουν την πραγματικότητα ή μάλλον την αναστρέφουν, απαντώ σε αυτό που κατά κόρον υποστηρίζουν, ότι αυτοί πρώτοι τολμούν να κάνουν τις βαθιές τομές που χρειάζεται ο τόπος, χωρίς να υπολογίζουν το πολιτικό κόστος. Αποσιωπούν φυσικά το ότι τις αλλαγές αυτές τις αποφασίζει και τις επιβάλλει η Τρόικα προς μέγιστο εξευτελισμό της εθνικής μας αξιοπρέπειας. Λες και μέσα στα 10 εκατομμύρια των Ελλήνων δεν θα μπορούσαν να υπάρξουν 10 μυαλά εισάξια εκείνα των ξένων υπαλλήλων για να πραγματοποιήσουν σήμερα όπως και χτες τα αυτονόητα. Αυτές οι απαραίτητες βαθιές αλλαγές ποπές ώστε να εξυγχρονιστεί η χώρα μας μπορούσαν και όντως να γίνουν μόνο στα 1981, την εποχή της νίκης του Πασόκ, που εκτός των άλλων σαν σοσιαλιστικό κόμμα που ήθελε να δείχνει και να είναι, είχε ιστορικό χρέος να ξεριζώσει όλα τα καρκινώματα μιας αντιδραστικής εξουσίας που ουσιαστικά ξεκινούν από το μεταξά και συνεχίζουν να υπάρχουν έως σήμερα. Γιατί τότε υπήρξε ο ευνοϊκότερος συσχετισμός δυνάμεων από ποτέ άλλοτε. Με ένα παντοδύναμο Πασόκ, με μια φιλική αριστερά και με ενδεχόμενα όλα τα υπόλοιπα φρούρια εξουσίας. Συνδικάτα, ενώσεις, κράτος, δέκο, τύπο, τηλεόραση και έχοντας απέναντί τους μια ηττημένη, μουδιασμένη και ανήμπορη νέα δημοκρατία. Επομένως,
εάν θα πρέπει να κατηγορεί η σημερινή κυβέρνηση κάποιον γιατί δεν τόλμησε να κάνει αυτές τις δομικές αλλαγές, αυτός είναι κυρίως ο ίδιος ο εαυτός της. Χωρίς βέβαια αυτό να απαλλάσσει σε καμιά περίπτωση τη Νέα Δημοκρατία από τις δικές της ευθύνες που είναι πολλές και σοβαρές. Εξάλλου, η στιγμή που γίνονται και ο τρόπος που γίνονται είναι απολύτως λάθος από πολλές απόψεις. Έτσι που λαδιάζουν με εγχείρηση χωρίς καταστητικό. Επειδή λοιπόν οι αλλαγές αυτές δεν γίνονται με το λαό, αλλά ουσιαστικά είναι εις βάρος του, μιας και όλες οι επιβαρύνσεις πέφτουν επάνω στις δικές τους πλάτες, τα πρώτα αποτελέσματα ύστερα από ενός χρόνου πειραματισμούς είναι απολύτως αρνητικά και αφορά από πού αντλεί ο κ. Παπανδρέου την αισιοδοξία του όταν οι αριθμοί είναι αδυσόπιτοι, δείχνοντας ότι η χώρα βυθίζεται κάθε μέρα και περισσότερο μέσα στην οικονομική και στη γενικότερη κρίση. Πριν προχωρήσουμε στις θέσεις της κίνησης για την έξοδο από την κρίση, ας μου επιτραπεί να κάνω 5 διαπιστώσεις. Πρώτον, η σημερινή κρίση αφορά εξίσου όλους ανεξαιρέτως τους κατοίκους αυτής της χώρας. Στον ίδιο βαθμό. Αδιάφορο αν ο ένας φύγεται σήμερα περισσότερο από τον άλλο. Δεύτερον, στην ασφιχτική αυτή μοναξιά μας, ο καθένας προσπαθεί με όλα τα μέσα να σωθεί, κάθε λαό δηλαδή, χωρίς να περιμένει βοήθεια από πουθενά. Τρίτον, δεν υπάρχει σήμερα ούτε ίχνος διεθνούς αλληλεγγύης και επομένως και εμείς ως ένα ξεχωριστό εθνικό σύνολο δεν έχουμε φίλους. Τέταρτον, εμείς θα πρέπει να πούμε ότι αυτή η σημερινή κατάσταση μας αφορά εξίσου όλους και από εκεί και πέρα να την αναλύσουμε ώστε να είμαστε σε θέση να την αντιμετωπίσουμε κατά μέτωπο και να την αλλάξουμε. Η εικόνα που έχω και που νομίζω ότι μας βοηθά να δούμε τι ακριβώς σημαίνει είναι η εικόνα του μαγκανοπήγαδου, όπου συνήθως ένα μουλάρι με παροπίδες κάνει γύρω-γύρω αμέτρητους κύκλους προκειμένου να βγει νερό από το πηγάδι. Η δική μου απάντηση στο μαγκανοπήγαδο είναι μια και απλή. Πρέπει να απαλλαγούμε από αυτό. Δηλαδή,